Αχ, Σαρακοστή. Η μαγική περίοδος του χρόνου που όλοι οι Έλληνες αποφασίζουν να γίνουν ψαράδες. Ας φάω ψάρι, ψάρι βραστό, ψάρι τηγανιτό, ψητό, ψάρι, μια ρέγκα. Μαλάκα, τρώμε ρέγκα το 2025. Και φυσικά δεν μπορούμε να αφήσουμε έξω τους παππούδες μας. Πιστεύω 1940. Στο τραπέζι από κάτω παππούλης, πάπη, τροπιτίτσα η ωραία. Ένα μπαστρουμά και οι γονείς. Είναι παράδοση. Τρώνε μια κατσαρούλα τέτοια με φακές. Και μα είναι γυναίες. Είναι πιντεριά ελιές. Την ελιά είναι πώς θα βγάλω την ελιά για να απαντήσω κατευθείαν στον άλλο. Λες και τρώνε καραμέλα και βγάζουν ένα κουκούτσι τέτοιο από μέσα στο στόμα. Καλύτερο είναι ότι οι Έλληνες έχουν την ίδια στρατηγική. Πιστεύω, αλλά μέχρι το Σαββατοκύριακο. Μπορεί να δισταθεί κάποιο ένα σουβλάκι, α πούμε, το Σαββατοκύριακο. Λες, αν δεν το φάω, θα έχω τύψεις για την επόμενη εβδομάδα. Αλλά μην ξεχνάμε όμως, έτσι. Ο Έλληνας έχει την επιλογή για τα ράμα, χάλαβα, ελιές, που είναι και καραμέλα ταυτόχρονα. Το μόνο που να καταφέρνουμε είναι οι φακές είναι υγιεινές. Να φας μια κατσαρόλα τέτοια, να έρθεις να του μπανιάζεις. Καλό είναι λοιπόν στη Σαρακοστή να μαζευόμαστε, να τσουκλίζουμε τα ποτήρια μας, με νερό φυσικά, και να γιορτάσουμε η Σαρακοστή, γέλια και ψάρια.